έπαιζε, καλά. Πάει και λοιπόν, καλησπέρα καταρχάς. Κατά δεύτερον, να σας ευχαριστήσω για την ανταπόκρισή σας, όσοι ανταποκριθήκατε. Ελπίζω ότι στην πορεία της κουβέντας θα προσέλθουν κι άλλοι. Είναι ένα θέμα το οποίο το γνωρίζετε όλοι. Δεν ξέρω ποιος δεν πήρε την εισήγηση που έστειλα. Βέβαια την εισήγηση θα τη διαβάσουμε, ξεκινώντας πάντα με μία καλοπροαίρετη από μέρους της διοίκησης πρόθεση για κουβέντα. Το θέμα του κολυμβητηρίου το γνωρίζετε όλοι. Λοιπόν, θα διαβάσω την εισήγηση, η οποία είναι 5-5,5 σελίδες περίπου. Θέμα ενημέρωση συζήτηση για το οικοδομικό τετράγωνο 111 στην περιοχή Μακεδονίας, Μεγάλου Αλεξάνδρου και Υπήρου και Υπήρου. Η Επτανήσου ξεκινάει πιο μετά. Λοιπόν, το υποσυζήτηση θέμα αποτελεί για μένα ένα 38 παράδειγμα της ελληνικής πραγματικότητας στην εκτέλεση ενός δημόσιου τεχνικού έργου. Οι προσδοκίες που τέθηκαν αρχικά για την κατασκευή ενός κλειστού κολυμβητηρίου διαψεύστηκαν από τις φάσεις των διαδικασιών που συνόδευσαν τελικά αυτή την ημιτελή κατασκευή στη διάρκεια μιας ολόκληρης 20ετίας και κάτι παραπάνω. Σήμερα το κλίμα αυτής της αρνητικής πρικοδότησης του δημόσιου αυτού έργου καθιστά πολύ δύσκολη την κατανόηση των αντιφάσεων όλων αυτών των διαδικασιών, ώστε η εξέλιξη που επιβάλλεται να υπάρξει, να εγγυηθεί την βέλτιστη και μοναδική λύση για την πόλη μας. Μετά τα λέτε αύριο, κύριε Κωνσταντακόπουλο. Η παραπάνω ιδιοκτησία του Δήμου μας, το Μικροτάφ 111, διαθέτει ένα ιστορικό μεγάλης χρονικής διάρκειας και γύρω στα μπορεί και 100.000 σελίδες πρακτικά. Μπορεί και παραπάνω. Διαθέτει ένα ιστορικό μεγάλης χρονικής διάρκειας 22 χρόνων περίπου αυτή τη στιγμή, όπως παραπάνω δήλωσα, όπου ο χαρακτηρισμός του οικοπαίδου ως χώρος για την ανέγερση σχολείου το έτος 1955 έδωσε τη θέση του το έτος 1984 σε χαρακτηρισμό για τη δημιουργία κέντρου νεότητος και τελικά το 1989, χωρίς την απαιτούμενη τροποποίηση του ρηματολογικού σχεδίου, εγκρίθηκαν οι όροι διακήρυξης δημοπρασίας του έργου μελέτη κατασκευή κλειστού κολυμβητηρίου Δήμου Αγίας Παρασκευής. Το μελέτη κατασκευή το τόνισα γιατί θα έχει συνέχεια. Αυτή τις δύο λέξεις να τις θυμόμαστε. Στη συνέχεια, στις 14 Δευτέρου του 1990 υπογράφεται η Εργολαβική Σύμβαση και η εργολαβία διαλύεται στις 14 Τρίτου του 1991, διότι η παράληψη της τροποποίησης του νομοτοπικού σχεδίου είχε σαν συνέπεια να μην είναι δυνατή η έκδοση οικοδομικής άδειας. Από την πρώτη αυτή αποτυχία, ο χρονικός προγραμματισμός του έργου αρχίζει να κλονίζεται. Ο σκόπελος της τροποποίησης του ρηματολογικού σχεδίου ξεπερνιέται στις 8 Εβδόμου του 1991 με το ΦΕΚ 425 με απόφαση νομάρχη. Γίνεται τροποποίηση του εγκεκριμένου ρηματολογικού σχεδίου του 111 με αποχαρακτηρισμό του χώρου για ανέγερση κέντρου νεότητος, δηλαδή πριν γίνει κολυμβητήριο ήταν για κέντρο νεότητος, έτσι, και χαρακτηρισμό του σε χώρο για ανέγερση κλειστού κολυμβητηρίου. Στις 18 Δεκάτου του 2011, το Δημοτικό Συμβούλιο με ψηφού των κάποιων Δημοτικών Συμβούλων αποφασίζει την κατάρτιση των όρων
για τη δημοπράτηση του έργου, κατασκευή κλειστού δημοτικού κολυμβητηρίου Αγίας Παρασκευής, προϋπολογισμού 500 εκατομμυρίων δραχμών. 1,5 εκατομμύριο ευρώ σημερινά, τότε όμως, έτσι. Στις 9 Έκτου του 1991 υπογράφηκε η εργολαβική σύμβαση για την κατασκευή του παραπάνω έργου με προϋπολογισμό 336 εκατομμύρια. Ενώ το προβλεπόμενο χρονοδιάγραμμα ήταν 600 ημερολογιακές ημέρες και με πρόβλεψη μετά, κύριε Ελέκα, στις 10 Δευτέρου του 1994 να τελειώσει. Η χρηματοδότηση του έργου βάσει της διακήρυξης θα γινόταν από έσοδα του Δήμου, από το ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα του Υπουργείου Εσωτερικών και από ΣΑΤΑ. Η πληρωμή του εργολάβου μέχρι τη φάση που βρίσκεται σήμερα πραγματοποιήθηκε τελικώς με δανεισμό από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων με τη σύνταξη 2 συνολικά δανείων. Το πρώτο δάνειο αφορούσε στο ποσό των 100 εκατομμυρίων δραχμών, υποθηκεύοντας ακίνητο επί της οδού Ερμού 76, το διαβάσιο δηλαδή, και υπογράφηκε το Δεκέμβριο του 1992, το πρώτο δάνειο, των 100 εκατομμυρίων ευρώ. Ενώ το δεύτερο αφορούσε πάλι άλλα 100 εκατομμύρια δραχμές και υπογράφηκε, προσέξτε τη χρονολογία, το Νοέμβριο του 1994. Έτσι, κρατήστε τις ημερομηνίες, ειδικά αυτή. Και θα σας πω πιο κάτω γιατί. Στο χρονικό διάστημα μεταξύ της ημερομηνίας που υπογράφηκε η εργολαβική σύμβαση μέχρι τον Νοέμβριο του 1994 που υπογράφηκε η σύμβαση για το δεύτερο δάνειο, το οποίο ήταν δάνειο για την αποπεράτωση του κολυμβητηρίου, το δεύτερο δάνειο, έλαβαν χώρα οι εξής διαδικασίες. Στις 25 Δευτέρου του 1992 εκδόθηκε η υπαριθμόν 552 οικοδομική άδεια και αφορούσε στη μελέτη εφαρμογής του πρώτου αναδόχου. Στις 13 Οκτώβρου του 1993 γίνεται πρώτη διακοπή εργασιών λόγω της ακύρωσης από το Συμβούλιο της Επικρατείας απόφαση του νομάρχη για τροποποίηση του ρηματοπικού σχεδίου. Στις 7 Εβδόμου του 1994 συντάσσεται συμβελογραφική πράξη για τη δημιουργία 51 θέσεων στάθμευσης αυτοκινήτων για το κολυμβητήριο στο οικόπεδο επί της οδού Αγίου Ιωάννου 9 και οι οποίες δεσμεύτηκαν για τη λειτουργία του μελλοντικού κολυμβητηρίου. Παρένθεση εδώ ότι το ακίνητο επί της οδού Αγίου Ιωάννου 9, που είναι το Δημαρχείο, μέχρι πριν 2 μήνες δεν ήταν περασμένο στο κτηματολόγιο του Δήμου. Δεν φρόντισε ποτέ κανένας να το γράψει στο κτηματολόγιο. Προχτές το καταλάβαμε, το γράψαμε πριν καταθέσουμε την άδεια για το Δημαρχείο. Στις 13 Εβδόμου του 1994 εκδίδεται υπαριθμόν 1706 οικοδομική άδεια που αφορούσε στην αναθεώρηση της αρχικής οικοδομικής άδειας. Και στις 27 Δωδεκάτου του 1994 γίνεται δεύτερη διακοπή εργασιών λόγω ακύρωσης πάλι από το Συμβούλιο της απόφασης του νομάρχου βάσει της οποίας είχαν εκδοθεί οικοδομικές άδεια με αποτέλεσμα οι δύο αυτές οικοδομικές άδειες να μην ισχύουν και εκεί σταμάτησε οποιαδήποτε περαιτέρω εργασία. Τώρα βέβαια γιατί υπάρχει το δάνειο το τέλος Νοεμβρίου πριν 1 μήνα πριν και που πήγανε το δάνειο αυτό είναι άλλη ιστορία, έτσι. Δεν ήρθαμε να εξετάσουμε αυτό σήμερα. Αυτό το εξετάσουν άλλοι. Σε αυτή τη χρονική περίοδο
ξεκίνησε και η παραγνώριση της έκτασης του προβλήματος που είχε δημιουργηθεί και η ευθύνη προφανώς δεν θα μπορούσε να κλείσει σε κάποια πρόσωπα. Από το 1994 μέχρι το 2002 δεν πραγματοποιήθηκε καμία εργασία συντήρησης, καμία εργασία καθαρισμού και ο χρόνος ζωής αυτής της συμμετελούς κατασκευής άρχισε να μετράει αντίστροφα. Παρ' όλα αυτά, η προσδοκία της κατασκευής ενός κλειστού κολυμβητηρίου εξακολουθούσε να υπάρχει. Εμποδιζόταν όμως από την εξέβριση χρηματοδότησης, αλλά κυρίως από το σύνολο των εγκρίσεων που θα έπρεπε να υπάρχουν στα προηγούμενα χρόνια. Ο Ολυμπιακός νόμος, σε εισαγωγικά, έδωσε τη λίστη στις 10 Δεκάτου του 2002 και ψηφίζεται ο υπαριθμόν 3057 νόμος, ο οποίος αφορά στην τροποποίηση και συμπλήρωση του νόμου 2725 του 1999, ρυθμίσεις θεμάτων Υπουργείου Πολιτισμού και άλλες διατάξεις. Και στο άρθρο 82, παράγραφος 21α, τροποποιείται το εγκεκριμένο ρημοτομικό σχέδιο του Δήμου Αγίας Παρασκευής για το 111 με τον καθορισμό χώρου για την ανέγερση εγκαταστάσεων εξυπηρετήσεων αυτού. Η διοίκηση του Δήμου, έχοντας πια ξεπεράσει το πολεοδομικό εμπόδιο του ρημοτομικού σχεδίου, δεν κάνει καμία ενέργεια για την έκδοση οικοδομικής άδειας και φυσικά για την νομιμοποίηση της υφιστάμενης κατασκευής. Οι ενέργειες από τη νέα διοίκηση του Δήμου το έτος 2003, κυρίως Σιδέρη τώρα βέβαια, στρέφονται προς την κατεύθυνση της εξέβρεσης χρηματοδότησης. Πραγματικά αυτό επιτυχάνεται με το ποσό των 3,5 εκατομμυρίων ευρώ μέσω της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και φυσικά πάντα με την δέσμευση ότι το κλειστό κολυμβητήριο θα χρησιμοποιηθεί, δεν θα προλαβαίνω βέβαια μάλλον, ως προπονητήριο στην περίοδο της διεξαγωγής των Ολυμπιακών Αγώνων. Τελικά η έγκριση αυτή των 3,5 εκατομμυρίων ευρώ ολοκληρώθηκε μέσα από το πρόγραμμα της ΕΕΣ το έτος 2005. Την ίδια χρονιά το Συμβούλιο Δημοσίων Έργων, λαμβάνοντας υπόψη μεταξύ άλλων την παραπάνω χρηματοδότηση, γνωμοδοτεί θετικά για τη δημοπράτηση του έργου ολοκλήρωση μητερούς κομιτηρίου του Δήμου Αγίας Παρασκευής με το σύστημα υποβολής προσφοράς που περιλαμβάνει μελέτη κατασκευή. Ωστόσο χρήνεται απαραίτητη και η τροποποίηση της μελέτης που είχε εκπονηθεί το 1992, καθώς επίσης και η βελτίωση του αρχικού σχεδιασμού. Στην απόφαση του Υπουργού Πεχοβέ, που ακολούθησε στις 8 Εβδόμου του 5, ζητείται η κατασκευή υπόγειου χώρου στάθμευσης κάτωθεν της υπάρχουσας κολυμβητικής δεξαμενής λόγω των ιδιομορφιών του έργου, όπως η στάθμη του υδροφόρου ορίζοντα, υπάρχουσα περιφερειακή αντιστήριξη και οι ειδικές συνθήκες που προέκυπταν από την ενεπαφή ύπαρξη του υπολείπου κτίσματος. Στις 18 Πέμπτου του 2006, δηλαδή παραμονές των εκλογών του 6, το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει την έγκριση των όρων διακήρυξης του έργου ολοκλήρωση μητυλούς κολυμβητηρίου Δήμου Αγίας Παρασκευής νομού Αττικής προϋπολογισμού 4,5 περίπου εκατομμυρίων ευρώ και ο Φουμπουά μέσα βέβαια, για τουλάχιστον 300 θέσεις θεατών και 40 θέσεις στάθμευσης. Ο διαγωνισμός αυτό δεν προχώρησε και οι Ολυμπιακοί Αγώνες βέβαια είχαν τελειώσει από προπολού. Επίσης είχαν ήδη αρχίσει οι δημόσιοι απολογισμοί για το κόστος των Ολυμπιακών Αγώνων, καθώς μιλούσαν για τεχνικά έργα που δεν μπορούσαν να βεβαιωθούν και βέβαια και ότι περιόθηκαν ή και για υπερκοστολογισμένες κατασκευές κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων.
Σε αυτή τη χρονική στιγμή, όπως θυμάστε, με την αλλαγή της διοίκησης του Δήμου, κατά τη γνώμη μου, θα έπρεπε να γίνουν κάποιες συντηρητικές παρεμβάσεις, ώστε να γίνει κάποιο σερικό νοικοκύρημα στην ήδη προβληματική κατασκευή. Ήδη ήταν 15 χρόνια παρατημένη. Εννοώ πως ο Δήμος, έχοντας ακόμα τη χρηματοδότηση, έπρεπε να προχωρήσει στο σχεδιασμό μιας κατασκευής λιγότερο τολμηρής και όχι ολυμπιακών διαστάσεων, ώστε κάποια ουσιαστικά προβλήματα της όλης της ιστορίας να μπορούσαν να επιληθούν. Ενδεχομένως, να έπρεπε να αλλάξει και ο τύπος της δημοπράτησης, όπως το σύστημα προσφοράς που περιλαμβάνει την μερική ή ολική αυτοχρηματοδότηση με ανταλλάγματα. Όμως η επόμενη διοίκηση του Δήμου έκρινε ότι ο διαγωνισμός θα έπρεπε να επαναληφθεί με τους ίδιους όρους της δημοπράτησης και με προϋπολογισμό, ο οποίος αυτή τη φορά έφτανε στα 6,5 εκατομμύρια, 2 εκατομμύρια παραπάνω. Αυτή η αύξηση ήταν συνέπεια, από ό,τι μας είπαν χωρίς να έχουμε βρει κανένα χαρτί ποτέ, της γνωμοδότησης του Περιφερειακού Συμβουλίου Δημοσίων Έργων, όπου έπρεπε να γίνει νέα εκτίμηση στον προϋπολογισμό του έργου με ανάλογη αύξηση των οικοδομικών εργασιών και ηλεκτρομηχανολογικών εργασιών λόγω της παλαιότητας των κανονισμών της προμελέτης, που ήταν μελέτη του 1992, δηλαδή από το 1989 της ουσίας. Στις 23 Δεκάτου του 2007 το έργο τελικά προκηρύσσεται, όπως το διαγωνισμό μετήχαν 5 εταιρείες. Ο διαγωνισμός εξελίχθηκε μέχρι το 2010, όπου έφτασε στη φάση της κρίσης και αξιολόγηση των τεχνικών προσφορών του διαγωνισμού. Ο διαγωνισμός μέχρι το Μάρτιο του 2013 εκκρεμούσε στο 5ο πρακτικό από την Επταμελή Επιτροπή Αξιολόγησης του Διαγωνισμού. Το Δημοτικό Συμβούλιο το Μάρτιο του 2013, λέει φέτος, πριν ένα μήνα, έλαβε απόφαση για την ανάκτηση της διαδικασίας του διαγωνισμού. Οι λόγοι που οδήγησαν σε αυτή την απόφαση είναι οι εξής. Στους όρους της διακήρυξης του διαγωνισμού προβλεπόταν η χρηματοδότηση του έργου από το πρόγραμμα θυσίας και για το ποσό των 3,5 εκατομμυρίων, ενώ το υπόλοιπο θα προέκυπτε καθοδόν από άλλες πηγές. Στις 22 Έκτου του 10 γίνεται δημοσίευση της απόφασης της Επιτροπής του άρθρου 9 του νόμου 3274 του 2004 πρόγραμμα θυσίας και λάμβανε υπόψη μεταξύ άλλων τα νέα δεδομένα που είχαν διαμορφωθεί στο πλαίσιο της αντιμετώπισης της δημοσιονομικής κρίσης. Είχαμε εμείς τον του ήδη έτσι, τον δεύτερο του 10. Ποια έργα θα μπορούσαν να χρηματοδοτηθούν. Θα έπρεπε μέχρι στις 31 Δεκάτου του 9, δηλαδή μόλις 2 μήνες μετά που είχε αναλάβει την διακυβέρνηση της χώρας ο τότε Πρωθυπουργός ο κ. Παπανδρέου, να υπήρχε κατοκύρωση του αποτελέσματος της υποβρασίας, κάτι το οποίο δεν είχε συμβεί. Στη σύνταξη του 5ου πρακτικού γίνεται ένσταση 2 εκ των 7 μελών με την επιφύλαξη για την εξασφάλιση της χρηματοδότησης του έργου. Αυτό είναι το ιστορικό αυτού του χώρου, για τον οποίο τα προβλήματα δεν είναι μόνο πολεοδομικά ή τεχνικά. Σήμερα τα προβλήματα κατά τη γνώμη μας είναι κοινωνικά, οικονομικά και περιβαλλοντικά. Ενδεχομένως η κοινωνικά προσανατολισμένη προσωπική μου αντίληψη να είναι υποκειμενική. Όμως, μέσα από τη θέση μιας δημοτικής αρχή, εγώ και η δημοτική μας ομάδα έχουμε χρέος να διαχειριστούμε μια κληρονομιά και η τελική απόφαση να σηματοδοτήσει την πολιτική ενός μακροπρόθεσμου σχεδιασμού, ο οποίος θα βασίζεται στο δυναμικό σύνθημα της βιώσιμης ανάπτυξης. Βέβαια, κανένα από τα πολιτικά πρόσωπα που
που βρέθηκαν στη θέση να αποφασίζουν υπέρ ή κατά ή ακόμη και των πολιτών που κατέθεταν στάσεις, δεν μπορούν να επιβεβαιώσουν εάν το έργο του κλειστού κολυμβητηρίου αυτού του μεγέθους θα ήταν σήμερα ένα έργο βιώσιμο για το Δήμο. Να πω μόνο ότι ένα τέτοιο κολυμβητήριο, και είναι γνωστό από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, το κόστος συντήρησής του θα έφτανε τουλάχιστον 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο. Τα οικονομικά μεγέθη σε αυτά τα 20 χρόνια έχουν περάσει από το Ζενίβ, για τη χώρα βέβαια και για το Δήμο, στον Αδύρ, και οι δυνατότητες των Δήμων ή των περιφερειών έχουν σαφώς μεταλλαχθεί και περιοριστεί. Σε αυτή τη χρονική στιγμή καλούμαστε όλοι να αναβαθμίσουμε την περιοχή μέσω μιας ανάπλασης μικρής κλίμακας και να επέμβουμε με ευελιξία ώστε να υπάρχουν πάντα δυνατότητες εναλλακτικών εφαρμογών. Η επέμβαση θα ξεκινήσει πιθανότατα από την ολική καθαίρεση αυτής της δομημένης επιφάνειας και την επαναφορά του οικοδομικού αυτού τετραγώνου στον αρχικό του εδαφικό ανάγλυφο. Πιθανότατα, έτσι. Στη συνέχεια να αποκατασταθούν τα πεζοδρόμια περιμετρικά του οικοδομικού τετραγώνου και ο χώρος να περιφραχτεί. Οι πολίτες πιστεύουμε ότι θα αντιληφθούν άμεσα την επίλυση του ουσιαστικού προβλήματος, το οποίο εμείς πιστεύουμε ότι είναι κοινωνικό περιβαλλοντικό σήμερα, της ρύπανσης, και σε αντίθετη με τη σημερινή κατάσταση η εξυγίανση θα είναι καθολική και το αρνητικό κλίμα για την περιοχή θα ανατραπεί. Θέλουμε να δηλώσουμε ότι η τροποποίηση του Δημοτικού Σχεδίου θα πρέπει να είναι κατόπιν ομόφωνης απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου και των πολιτών, ώστε η πρόταση που θα συνοδεύσει την απόφαση να αποτελεί συντονισμένο σχέδιο και φυσικά να διασφαλίζει τη συνέχεια της διοίκησης του Δήμου και του προγραμματισμού της ανάπτυξης της πόλης. Αυτή τη στιγμή θέλω να ολοκληρώνοντας να συμπληρώσω ότι τα χρήματα, τα 3,5 εκατομμύρια, βεβαίως καταλάβατε από πότε δεν υπάρχουν πλέον, έτσι, χρονικά. Δεν θα σας πω για υπογραφές που έχουν έρθει τελευταία από την ευρύτερη περιοχή κατά εξακολούθηση από κατοίκους για το πρόβλημα που δημιουργείται στην περιοχή και σε αυτούς που κατοικούν και πέριξ και σε αυτούς που το βλέπουν και που το ζουν κάθε μέρα. Θα σας διαβάσω όμως υποχρεωμένος από τα χιλιάδες έγγραφα τα οποία υπάρχουν μέσα στους φακέλους, για να τα βρούμε αυτά. Βέβαια ήταν 2 ντουλάπες τεράστιες, πολύ και παραπάνω, και μην νομίζετε ότι τα έχουμε βρει όλα. Συνεχώς ξεφυλίζουμε και ανοίγουμε φακέλους. Θα σας διαβάσω ένα χαρτί που ήρθε στο Δήμο στις 26 Ιανουαρίου του 1989. Ελληνική Δημοκρατία, Υπουργείο Πολιτισμού, Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, Διεύθυνση Μελετών Αθλητικών Κέντρων, Τμήμα Δέλτα. Πληροφορίες ο ΤΑΔΕΚ, θέμα. Κλειστό κολυμβητήριο στο Δήμο Αγίας Παρασκευής Αττικής. Από τον έλεγχο που διενεργήσαμε, στην τεχνική περιγραφή για το κλειστό κολυμβητήριο Αγίας Παρασκευής προέκυψαν αρκετές ελλείψεις, ασάφειες κλπ. Τις παρατηρήσεις μας για τα περαιτέρω τις υπεσημαίνουμε εγγράφως σε μια έκθεση 7-8 σελίδων προς την τεχνική υπηρεσία του Δήμου Αγίας Παρασκευής. Όσον αφορά τον προϋπολογισμό του έργου, επισημαίνουμε ότι ο προεκτιμόμενος από τον Δήμο προϋπολογισμός των 300, λέει εδώ, εκατομμυρίων είναι εκτός πραγματικότητας.
Η υπηρεσία μας κρίνει ότι με σημερινές τιμές ο προϋπολογισμός για κλειστό κολυμβητήριο με πισίνα 50 μέτρων ανέρχεται στα 600 με 650 εκατομμύρια ευρώ, ενώ με πισίνα 33,3 στα 400 με 450. Τέλος, και αυτό είναι και ίσως το πιο ενδιαφέρον, επισημαίνουμε ότι ο διατηθέμενος χώρος του 111 είναι σχετικά μικρός, με πολύ κακό σχήμα και εκφράζουμε αμφιβολία για τη δυνατότητα χωροθέτησης κλειστού κολυμβητηρίου με πισίνα 50 μέτρων. Ο Διευθυντής Θήτα Στάμου, πολιτικός μηχανικός ΠΕ2Α κλπ. Ολοκληρώνοντας την ενημέρωση, θέλω να πω, σε συνδυασμό με αυτά τα οποία αυτή τη στιγμή υπάρχουν στο Δήμο, στους Δήμους, τα οικονομικά των Δήμων τα ξέρετε. Όπως θέλετε και τους σπιτιούς σας, τα ίδια είναι περίπου. Μπορεί και χειρότερα. Τα έσοδα των Δήμων μέχρι το 2009 πέρασε μια πενταετία, εξαετία, εγώ την ονομάζω χρυσούς αιών της τοπικής αυτοδιοίκησης Προκόπης Παυλόπουλος, όχι για να επενέσω τον Πρωθυπουργό, κακώς τα έπαιρνε, ανεξέλεγκτα όπως τα έπαιρνε. Ίσα-ίσα, το αντίθετο. Όπου οι Δήμοι χρηματοδοτούνται από το κράτος 214 εκατομμύρια ευρώ το μήνα. Συν προγράμματα θυσίας, συν ΣΑΤΑ, τα οποία βεβαίως αυτά ήταν από 250 εκατομμύρια, μπορεί και παραπάνω, κατά μέσο όρο. Μετά το 10, οι χρηματοδοτήσεις των Δήμων, να πω για το 12, ήταν στα 110, 115, 120 κατά μέσο όρο την περσινή χρονιά. Δηλαδή, επί της ουσίας, τα μισά. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος Αγίας Παρασκευής για τεχνικό έργο, εάν εξαιρέσουμε τα έργα που έχουμε πάρει από το πρόγραμμα ΕΣΠΑ, το παιδικό σταθμό, την Ελευθερίου Βενιζέλου, Κυκλάδων κλπ. Και το πρόγραμμα Φτώχεια και μάλλον και την Αγίου Άννου, πιστεύουμε ότι θα ήταν στο ΕΣΠΑ, τα έσοδα του Δήμου, τα χρήματα που υπάρχουν στο Δήμο, επί της ουσίας είναι να κρατήσουμε τις υποδομές στους τομείς, όλους τους τομείς, είτε μισθοδοσία είναι, είτε σχολεία, κοινωνική, ενίκεια, βρεφονιπιακή σταθμή, να κρατήσουμε μόνο αυτά, όρθια. Αντιλαμβάνεστε όλοι ότι ένα έργο της τάξης των 6,5 εκατομμυρίων ευρώ για να γίνει ένα κολυμβητήριο, ακόμα κι αν πιστεύαμε ότι η θέση είναι κατάλληλη ή ότι μπορεί να γίνει, τέτοια χρήματα δεν υφίσταται και ούτε πρόκειται να υπάρξουν κατά την άποψη δική μου, την εκτίμηση δική μου, ούτε την επόμενη δεκαετία. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι κατά την δική μας εκτίμηση και άποψη είναι ότι αυτή τη στιγμή ο Δήμος οφείλει, εάν μπορέσει και βρει χρήματα και θέλει να κάνει ένα μεγάλο έργο, ένα έργο που οποίο είναι προς το συμφέρον της πόλης, εξαρτάται βέβαια πως το βλέπει καθένας το συμφέρον, έτσι. Και
για επενδυτικούς μακροπρόθεσμους λόγους για προς το συμφέρον του Δήμου, αυτό είναι μόνο το Δημαρχείο. Και εννοώ ότι είναι το Δημαρχείο με την έννοια ότι αν ο Δήμος αυτή τη στιγμή είχε Δημαρχείο, θα είχε περίπου, μαζί με τις υπηρεσίες που είναι γύρω-γύρω και θα μπορούσαν να στεγαστούν σε ένα και μόνο κτίριο, θα είχε κατά μέσο όρο περίπου 50.000, περίπου, μπορεί και παραπάνω, ευρώ το μήνα οικονομία. Ήτι 600.000 το χρόνο, τουλάχιστον, σε μια 15ετία που μπορείς να, αν μπορούσες με ένα μαγικό τρόπο να σου φτιάξεις ένα δημαρχείο, 9 εκατομμύρια. Το δεύτερο είναι ότι αν ο Δήμος είχε ένα δημαρχείο, δεν θα χρειαζόταν ποτέ να τρέχουμε γύρω-γύρω. Στο Αμερικάνικο Κολέγιο πήγαμε προχτές, για όσους δεν το ξέρετε, ή στο Δημόκριτο, για το δημαρχείο το οποίο είναι προγραμματισμένο εδώ και 12-13 χρόνια, 14 ξέρω πόσο είναι περίπου τώρα, από τότε που έγινε ο αρχιτεκτονικός διαγωνισμός, διαθέτει αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, αμφιθέατρο δηλαδή, χωρητικότητας 350-400, από εκεί δεν είναι δικό σας, κάπου τόσο. Συν βέβαια τα υπόγεια πάρκινγκ, τα οποία βέβαια τα υπόγεια πάρκινγκ αν τα είχε και ένα έσοδο από τα υπόγεια πάρκινγκ, έτσι. Άρα τα χρήματα αυτά θα ήταν πολύ περισσότερα από ότι είναι μόνο η απόσβεση μέσα των ενοικίων. Και το βασικότερο βέβαια, εάν ένας Δήμος, ο δικός μας ο Δήμος, διέθετε αυτή τη στιγμή 6,5 εκατομμύρια ευρώ, δραχμές διαθέτει. Δεν μπορώ να αντιληφθώ γιατί εγώ ως Δήμαρχος θα πήγαινα να φτιάξω μόνο ένα κολυμβητήριο στο συγκεκριμένο σημείο, το οποίο επί της ουσίας οι προτάσεις των μελετητών που ήρθαν και λάβανε μέρος στον διαγωνισμό, επί της ουσίας, για να φτιάξουν τις θέσεις πάρκινγκ, επί της ουσίας εδώ τον κρέμισαν. Επί της ουσίας εδώ θα τον κρέμισαν, τουλάχιστον αυτές ήταν οι προτάσεις που κατέθεσαν. Γιατί λοιπόν θα πήγαινα εγώ ως Δήμαρχος να δώσω 6,5 εκατομμύρια ευρώ με μελετοκατασκευή, για όσους βέβαια αντιλαμβάνονται τι σημαίνει μελετοκατασκευή, δεν θα εξηγήσω εγώ τώρα γιατί είναι... και δεν θα πήγαινα αυτά τα 6,5 εκατομμύρια, τα οποία επαρκούν, μπορεί να περισσεύουν κιόλας, στα πευκάκια, να φτιάξω τα 23 στρέμματα, όλα αυτά που χρειάζομαι για την πόλη. Όχι ότι τα έχω τα λεφτά, δεν τα έχω, λέω αν τα είχα. Όχι ότι υπήρχαν κάποια στιγμή τα 3,5 τα οποία χάθηκαν, έτσι. Γιατί δεν θα πήγαινα στα πευκάκια να φτιάξω και τα γήπεδα τένις και τα 4x5x5 και κλειστό μικρό κολυμβητήριο, όχι και κλειστό, και προπονητήριο και πιθανόν και αναψυκτήριο και καντίνα και διάδρομο και όλα αυτά τα οποία εμείς τα ζητήσαμε πριν 8-10 μήνες από τους συλλόγους, πέρσι το Μάιο, Ιούνιο, δεν θυμάμαι πότε ήταν, κάπου εκεί ήταν, τα ζητήσαμε από όλους τους αθλητικούς συλλόγους και βέβαια και την πρόταση του συλλόγου των Πευκακίων, γιατί κυρίαρχα πέραν των αθλητικών συλλόγων αφορά το θέμα πολύ περισσότερο από όλους τους άλλους συλλόγους, το συγκεκριμένο σύλλογο, να ρίξω εκεί τα λεφτά ούτως ώστε να τα φτιάξω όλα. Δεν τα διαθέτουμε. Ούτε πρώτα πιστεύω ότι θα υπάρξουν για τα επόμενα τουλάχιστον 10 χρόνια στην αυτοδιοίκηση τέτοια χρήματα. Δεν είμαι απεσιόδοξος, το αντίθετο σαν άνθρωπος. Αλλά τουλάχιστον έτσι βλέπω εγώ. Και το ολοκληρώνοντας και τελειώνοντας, θέλω να σας πω ότι αυτά τα
τις προτάσεις τις οποίες κάνατε, σε έχει αναλάβει ένας υπάλληλος του Δήμου, μηχανικός αρχιτέκτονας, ο οποίος μου έχει υποσχεθεί ότι τέλος Μαΐου, αρχάς Ιουνίου, θα έχει μία πρόταση, μία προμελέτη, το τι χωράει και το τι δεν χωράει να γίνει στα 23 στρέμματα, στα Πευκάκια. Κατόπιν βέβαια των εισηγήσεων των δικών σας. Λοιπόν, εμείς η θέση μας, για να την πω με δύο κουβέντες, είναι ότι πρέπει να υπάρξει τροποποίηση του ρηματοπικού σχεδίου και ο χώρος αυτός να προταθεί και να χαρακτηριστεί ως ψυχαγωγικό, θεματικό πάρκο μικρής κλίμακος. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε ερωτήσεις και βέβαια ερωτήσεις σε όλα αυτά δεν ξέρω πόσες μπορούν να απαντηθούν, γιατί για πιθανόν πολιτικές μπορούν, ότι είναι, αν υπάρχει θέμα πολιτικών ερωτήσεων, αλλά άλλων ερωτήσεων που αφορά το έργο, αν και δεν έχει και ουσία και σημασία, σημασία έχει να ακούσουμε τις απόψεις των συμβούλων, μάλλον των ατόμων που είναι στην Επιτροπή Διαβούλευσης, τις απόψεις τους, ούτως ώστε και εμείς να πάρουμε και μία άλλη γνώμη, να σας ακούσουμε και βέβαια πάντα να επισημάνω ότι οι απόψεις της Επιτροπής Διαβούλευσης είναι συμβουλευτικές, δεν δεσμεύει τη διοίκηση του Δήμου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ακούμε, γι' αυτό σας καλέσαμε να ακούσουμε. Και βέβαια στις 12 Ιουνίου θα ξανακληθείτε να ενημερωθείτε στο Δημόκριτο για το Δημαρχείο και για την τελική απόφαση, να το δείτε για το Δημαρχείο κιόλας. Σχεδόν ολοκληρώνονται όλες οι φάσεις, κοντεύουν να φτάσουν δηλαδή τον Ιούνιο, που θα κοντεύουν να γίνουν και τα τέλη δημοπράτης μέχρι τον Αύγουστο-Σεπτέμβριο, ούτως ώστε και εκεί να ενημερωθείτε πού βρίσκεται το θέμα του Δημαρχείου. Πριν 5-6 μέρες καταθέσαμε την άδεια στην πολεοδομία κλπ. Και βέβαια σε αυτή την ενημέρωση στο Δημόκριτο θα καλέσουμε όλοι τους, όλοι για Βαρσέλη βέβαια, θα γίνει και μια ενημέρωση για τις τελικές αποφάσεις που θα έχουμε πάρει έως τότε και που θα αφορούν το κολυμβητήριο. Ερωτήσεις. Το μικρόφωνο. Να πάμε αριστερά. Κύριος Παγκολιάδης. Κύριε εμείς θα μιλήσουμε ή θα καθόμαστε εδώ. Απλά ερώτηση. Στη διαβούλευση δεν χρειάζεται ερετή. Δεν πειράζει, όχι, δεν πειράζει. Θα μας ακούσετε το Εμείς θα μιλήσουμε καφέ. Για να τοποθετηθείτε όμως πρέπει να έχετε σωστή ενημέρωση που δεν την είχατε σήμερα. Να σας πω, διαβάζουμε και διεψάχνουμε. Δεν ακούμε μόνο την εισήγηση. Δεν θέλετε να ακούσετε κανένα, ούτε τίποτα. Λοιπόν, σήμερα... Πού το διαβάζετε. Να σας πω επειδή τώρα δεν θα βάλουμε τώρα να μαλώσουμε. Και αν κάποια παράταση σε κάποιες δημοτικές συμβουλές δεν σας έχω κάνει, εγώ δεν έχω ανοίξει το βίντεο. Λοιπόν, εάν κάποιοι νομίζουν ότι δεν σας έχουμε κάνει σωστή ενημέρωση, ό,τι σας είπαμε είναι μέσα από τους φακέλους που υπάρχουν στο Δήμο, δεν τα βρήκαμε, δεν τα φέραμε ούτε από το σπίτι μου, ούτε από το χωριό μου, τα φέρα αυτά όλα που σας είπα. Είναι και βέβαια χιλιάδες ακόμα σελίδες τις οποίες δεν μπορούμε να τις διαβάσουμε, δεν γίνεται δηλαδή. Μπορεί να καλέσει τον κόσμο να τους ενημερώσει για τα ψέματα που πιθανόν λέω ότι σας είπαμε εμείς ότι δεν σας ενημερώσαμε καλά. Μπορεί να καλέσει όποια παράταξη θέλει, όποιος δημοτικός σύμβουλος, τον κόσμο να τον ενημερώσει
Διαφορετικά είναι να του πει την αλήθεια, αν εμείς του πούμε ψέματα. Το πρόβλημα αυτή τη στιγμή, το εξής από την αρχή, ότι υπάρχει εκεί πέρα αυτό που υπάρχει, η χαβούζα, η ντροπή της πόλης και τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Το τι έχει γίνει και πώς έχει γίνει, με 3 σελίδες περίπου σας τα είπα. Αυτά είναι, δεν είναι άλλα. Δεν υπάρχουν άλλα. Το τι κάνουμε από εδώ και πέρα με αυτή τη χαβούζα. Και βέβαια δεν είναι και κανένας εκεί πέρα από αυτούς που θέλουν, τι θέλουν. Αν έμενε, θέλουν να είναι για άλλα. Αν έμενε κάποιος. Να προχωρήσουμε τις ερωτήσεις. Σας παρακαλώ, κυρία. Δεν προκαταβάλω κανέναν. Δεν όλους προκαταβάλλεις. Προκαταβάλλετε τα πάντα έτσι. Καλησπέρα και από μένα. Επειδή σαν θέμα το οποίο τίθεται στη δημόσια διαβούλευση αφορά και την περιοχή μας, τα Πευκάκια και ειδικά για το αθλητικό κέντρο. Είναι το τρίτο θέμα. Είναι το τρίτο θέμα. Πάμε όλα μαζί. Όλα μαζί θα τα πούμε. Δήμαρχε, διαδικαστικά, ποιο θέμα θα συζητήσουμε τώρα, όλα μαζί, το λουμπούκι, το κολυμβητήριο. 3 θέματα είναι. Όχι, είναι 3 θέματα. Τώρα ποιο να συζητήσουμε. Όλα τα εισηγητήρια. Όχι ο καθένας. Υπάρχει ημερήσια διάταξη. Δήμαρχε, υπάρχει ημερήσια διάταξη ή δεν υπάρχει. Μας τη στείλατε. Μας τη στείλατε. Για ποιο θέμα μιλάμε τώρα? Για το κολυμβητήριο. Εντάξει. Άρα όποιος έχει ερώτηση για το κολυμβητήριο. Όχι για τα Πευκάκια. Μετά, στο επόμενο. Το επόμενο. Έβαλα εγώ. Όχι, το βάλε εσύ. Δεν να μιλάμε για όλα τα θέματα. Είναι σπασμένο. Λοιπόν, πρέπει να καταγράφω. Το μικρόφωνο. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω πάρα πολύ, από το Σύλλογο Κατοίκων Τσακού, Σαββίδης Βασίλης. Ήθελα να σας παρακαλέσω γιατί το επιχείρημα που αναφέρεται σχετικά με την οικονομική κατάσταση που βιώνουμε όλοι είναι πάρα πολύ σωστό. Ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω το κόστος, ποιο θα είναι το κόστος στο να επαναφέρουμε το κολυμβητήριο στην προτέρα κατάσταση, δηλαδή να έρθουν όλα τα υψομετρικά εκεί που όπως τα είπατε κτλ. Μήπως έχετε την καλοσύνη να μας πείτε πόσο θα κοστίσει αυτή η διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ. Κλείσει το μικρόφωνο. Να τελειώσουν όλες οι ερωτήσεις. Όχι, δεν πάμε τις ερωτήσεις. Γιατί άμα ακούστε για τα κόστη, μπορεί να έχει ενδιαφέρον να μην ρωτήσετε πράγματα παρακάτω. Το κόστος, το ακριβές κόστος, για να το πω αυτή τη στιγμή, δεν μπορώ να το πω, εννοείται, έτσι, διότι για να γίνει η εκτίμηση του κόστους θα πρέπει να γίνει μια μελέτη και να βγει από μια μελέτη. Δεν έχει γίνει κάποια μελέτη. Αλλά δεν είναι πολύ μεγάλο. Δεν μπορεί να περάσει 250-300. Από ό,τι μου έχουν πει οι μηχανικοί που έχουν μια εμπειρία κάποιοι μηχανικοί, δεν μπορεί να περάσει 250 με 300. Δεν μπορεί να τις περάσει. Δεν ξέρω, εσείς που είστε μηχανικοί, αν έχετε κάποια άλλη εκτίμηση. Διευκρινιστικά κατεδάφιση και Το έχουμε ξαναφτιάξιμο. αποφασίσει ακριβώς. Όλο το πακέτο 250 με 300. Αν το ισοπεδώσεις όλο το Αφγανίσtan, Ξέρω το όραμά σας. το ισοπεδώσεις όλο, πώς θα το ισοπεδώσεις. Όπως θέλετε να το φτιάξετε, συνολικό κόστος είναι 250 με 300. Έτσι, Εκεί εκτιμάται. Ωραία. Ποιος άλλος θέλει να σηκώνει χέρι, ο κύριος Μάρκο Δημήτρης από το Περιβαλλοντικό Πολιτικό Σύλλογο Κοδοπέργου. Εγώ εκπλήσωμαι για τις προηγούμενες διοικήσεις του Δήμου, εφόσον υπήρχε ένα έγγραφο από το Υπουργείο Πολιτισμού και από το Αθλητικό Τμήμα ότι ο χώρος για αυτή την εγκατάσταση δεν ενδείκνυται. Πώς προχώρησαν και υπέβαλαν τους δημότες της Αγίας Παρασκευής αυτή τη δαπάνη 200 εκατομμυρίων δραχμών. Και έκαναν αυτή την κατασκευή οι Μητελείς που σήμερα υποχρεωνόμαστε να την κατεδαφίσουμε για να την επαναφέρουμε στην προγενέστερη κατάσταση. Βέβαια δεν μπορούμε να δώσουμε δικαιοσύνη, να αποδώσουμε δικαιοσύνη ή να αποδώσουμε ενοχές εμείς εδώ πέρα σαν Επιτροπή Διαβούλευσης.
Πλην όμως αυτό το πράγμα μας λυπεί σαν δημότες της Αγίας Παρασκευής και θα πρέπει οι εκάστοτε διοικήσεις των Δήμων να σέβονται τη δημοτική οικονομία της πόλης. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, τώρα κάνουμε τοποθετήσεις ή διευκρινιστικές ερωτήσεις? Γιατί άμα έχει διευκρινιστικές ερωτήσεις να κάνουμε. Διαφορετικά να ανοίξει κατάλογος ομιλητών να πούμε τη γνώμη μας. Λοιπόν, τώρα κάνουμε ερωτήσεις μόνο. Ο Δημήτρης δεν πειράζει, έκανε τοποθέτηση. Δεν θα τον ακρεμάσουμε κιόλας. Εντάξει. Τον αφήνουμε ακρέμαστο. Λοιπόν, ερωτήσεις. Η κυρία Βασακίδου. Βασακίδου Καράβελα, Δημάρχε. Λοιπόν, εάν έχουν ξεκινήσει διαδικασίες αποχαρακτηρισμού του 111, τι χρόνος υπολογίζεται για την έγκριση ώστε να προχωρήσουν οι απαραίτητες εργασίες που περιγράφονται στην εισήγησή σου? Αν απαιτείται ο αποχαρακτηρισμός καταρχήν, αυτό δεν το ξέρω, θα μας το πούνε οι μηχανικοί εκεί του Δήμου. Ο χρόνος που υπολογίζεται για την ολοκλήρωση του νέου έργου όπως το οραματίζεστε και μία ενημέρωση σχετικά με την επιτροπή που έχει συσταθεί για κολυμβητήριο στο Χολαργό, που βρίσκεται όλη η υπόθεση. Για να προκύψει αυτό το νέο έργο της Καφέρης δεν απαιτείται τροποποίηση δημοτομικού. Τώρα τα χρονοδιαγράμματα και όλα αυτά δεν έχουν. Εκτίμηση, περίπου 1 χρόνο, 6 μήνες. Όχι, της τάξης των μηνών είναι. Για την τροποποίηση δημοτομικού. Για να το όχι, δεν μιλάω για τροποποίηση, για την ολοκλήρωση του έργου μιλάω. Εγώ είμαι ένας κάτοικος και θέλω να δω πόσος χρόνος θα χρειαστεί από σήμερα που το συζητάμε μέχρι να παραδοθεί έτσι όπως το οραματίζεται ο Δήμαρχος. Πόσο εκτιμάμε? Με τη δικιά μου την τροποποίηση δημοτομικού με το μεσοπρόθεσμο οι χρόνοι έχουν επιταχυνθεί αρκετά. Ειδικά για τις δημοτικές περιουσίες. Το ξεκινάγαμε. Δηλαδή σε 6 μήνες θα υπάρχει εκεί η παιδική χαρά, αυτό προς τα παρακαλώ. Ωραία. Γι' αυτό κύριε Γεννατόπουλε, συγγνώμη. Γι' αυτό υπάρχει εκτίμηση χρόνου. Για την ολοκλήρωση του όλου πακέτου. Λοιπόν, η ολοκλήρωση της αλλαγής του δημοτομικού είναι πλέον με βάση το νέο μεσοπρόθεσμο. Με βάση το νέο μεσοπρόθεσμο που ψηφίστηκε είναι μήνες, λίγους μήνες. Μπορεί και 5 και 3 και 4. Εντάξει. Από εκεί και πέρα, εμείς τώρα ξεκινήσαμε το θέμα κολυμβητήριου. Τώρα, δηλαδή πριν 1 μήνα. Σταματήσαμε το διαγωνισμό, προχωράμε στην Επιτροπή Διαβούλευσης, σας ακούμε, θα προχωρήσουμε στην τροποποίηση του δημοτομικού, μετά θα προσπαθήσουμε να δούμε πού μπορούμε να εξοικονομήσουμε πόρους για την κατεδάφιση και περπατώντας βήμα-βήμα θα ενημερώνεται ο κόσμος σιγά σιγά τι θα γίνει. Για να γίνουν όλα αυτά όμως θα πρέπει κάποια στιγμή να ξεκινήσουμε. Το να λέμε, το αφήνουμε εκεί. Κάποια στιγμή να το κάνουμε κολυμβητήριο, κάποια στιγμή που θα βρούμε λεφτά, η χαβούζα συνεχώς μένει εκεί πέρα. Και θα είναι και μετά από 2 και μετά από 5 και μετά από 10 χρόνια εκεί η χαβούζα. Εάν το αφήσουμε και σκεφτόμαστε ότι μπορεί να γίνει κολυμβητήριο. Εμείς θέλουμε να αποκαταστήσουμε πρώτα το κοινωνικό περιβαλλοντικό θέμα όπως σας το εξήγησα και τους χρόνους το ποια στιγμή θα είναι παιδική χαρά εκεί που είπαμε ότι θα είναι ψυχαγωγικό θεματικό πάρκο μικρής κλίμακας. Αυτό δεν μπορεί να σας το πει κανένας αυτή τη στιγμή. Αλλήμον, άμα ήμασταν έτοιμοι να σας πούμε και αυτό, θα σας το λέγαμε, γιατί όχι, θα το είχαμε ήδη καταθέσει.
Και με το χολεργό η Επιτροπή. Βάση δεν μην έχει προχωρήσει αυτή η ιστορία με το χολεργό καθόλου. Τουλάχιστον δεν έχω δει φως. Εμάς ο στόχος, όπως το είπα και προηγουμένως, ο στόχος, έτσι, είναι θέμα πάντα οικονομικό, δεν είναι θέμα τίποτα άλλο. Τα πάντα είναι οικονομικά θέματα. Ο στόχος μας είναι στα 23 στρέμματα στα Πευκάκια να γίνει κολυμβητήριο 25 μέτρων πισίνα με 8 διαδρόμους, 8 μάλλον, όσο γίνεται πιο βυθισμένο στο έδαφος, να μην σηκωθεί πάνω από το ύψος που επιτρέπεται το ρημοτομικό των Πευκακίων, το οποίο είναι 6,5. Πόσο? 11. Θα είναι λιγότερο από 11. Μπορεί και λιγότερο και από 9. Αυτός είναι ο στόχος ο δικός μας. Από τον Πίγασο. Να κάνω και εγώ μια ερώτηση. Από το Βιλοπίγασος, θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Δήμαρχε, επειδή αυτό το έργο είναι χαρακτηρισμένο αθλητικό και εμείς από ό,τι καταλαβαίνουμε όλοι δεν μπορούμε να πάμε τώρα σε δημιουργία κολυμβητηρίου. Έχετε σκεφτεί αν αυτόν τον χώρο θα μπορούσατε να τον μετατρέψετε σε ένα πολυχώρο αθλητισμού και πολιτισμού? Ο χώρος προσφέρεται και για συνέδρια και για θεατρικά και για πολλά άλλα που μπορούν να κάνουν όλοι οι φορείς, πιστεύω, συγκεκριμένες προτάσεις. Νομίζω ότι, να μου πείτε, αν έχετε σκεφτεί να μην αλλάξει ακριβώς χρήση, να μην αλλάξει, μην καταδαφίζετε, μην έχουμε, να περιορίσετε και για τις ανάγκες της πόλης, νομίζω ότι χρειάζεται ένας τέτοιος πολυχώρος. Η Νέα Σμπέργη, παραδείγματος χάρη, έχει έναν καταπληκτικό χώρο και όταν λέμε αθλητισμό, μην νομίζουμε ότι θα παίζουν μπάσκετ και βόλεϊ ή ποιες μορφές αθλητισμό, αλλά και πολιτισμό ταυτόχρονα. Ευχαριστώ. Αυτό το οποίο προτείνουμε, δεν το είπαμε έτσι ξαφνικά, βρήκα εγώ 1, 2, 3, 4, 5 λέξεις και τις είπα τυχαίως. Η τροποποίηση του ρημοτομικού, η οποία θέλουμε να είναι ψυχαγωγικό, θεματικό, πάρκο μικρής κλίμακος, περιλαμβάνει πάρα πολλά. Όλα αυτά τα οποία είπατε. Αρκεί να θέλουμε να τα κάνουμε, αρκεί να έχουμε λεφτά να τα κάνουμε. Να περιλαμβάνει ό,τι θέλουμε να κάνουμε από αυτά που αναφέρατε. Να πάμε πίσω. Σε μένα και... Κύριε Δήμαρχε. Και να σας πω και κάτι, ένα λεπτό. Αυτό εδώ, το ψυχαγωγικό θεματικό πάρκο μικρής κλίμακος, μια τέτοια ιστορία, αν προχωρήσει η ανάφλαση, χρηματοδοτείται για το Πράσινο Ταμείο, τυχαίως. Και να σας πω και κάτι άλλο, ότι η πόλη της Αγίας Παρασκευής, αν κρίνω με τα χρήματα τα οποία έχει δώσει το Χαλάντρι, το οποίο έχει στείλει στην πολεοδομία και μετράνε τι έχει καταθέσει το Πράσινο Ταμείο, η Αγία Παρασκευή πρέπει να έχει ξεπεράσει τα 12 εκατομμύρια ευρώ που πλήρωσε στο Πράσινο Ταμείο. Πρέπει να τα ξεπερνάμε τα 12 εκατομμύρια ευρώ. Έτσι. Τα οποία θα τα διευθυντήσουμε κάποιον. Να είναι θεσμικό. Δήμαρχε, μπορώ να ρωτήσω μερικά πράγματα κι εγώ. Αυτό το πάρκο, το θεματικό κτλ. Γιατί να μην έχει ένα μικρό κολυμβητηριάκι, να μπορούμε να κάνουμε κάτι εκεί, αφού υπάρχει ο χώρος έτοιμος? Δεν μπορεί να μικρή, να μείνει κάτι ανοιχτό και να είναι ένα ανοιχτό κολυμβητηριάκι? Όπως είναι του νέου ψυχικού, όπως είναι όλα τα υπόλοιπα. Και να είναι μέσα σε αυτό το ανοιχτό θεματικό πάρκο. Ευχαριστώ. Προτάσεις σας κάνατε ως πρόταση. Δεν είναι ακριβώς ότι εσείς έχετε το πρόγραμμα, εσείς ξέρετε ακριβώς τι χωράει μέσα στο θεματικό και γι' αυτό ρωτάω. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, γιατί είχα ακούσει τον κύριο Καραπέλα ότι έχει μια άλλη πρόταση για ένα μικρότερο κολυμβητήριο με πάρκο γύρω-γύρω κλπ. Μία ερώτηση αυτή. Δεύτερον, από ό,τι κατάλαβα από όσα μας είπατε,
Η προϊστορία που αναφέρθηκε εδώ είναι περισσότερο έτσι για να εντυπωσιαστούμε από το τι συνέβη, παρά για να μας δώσει λύση στο σημερινό θέμα. Δηλαδή, κατάλαβα ότι έχετε ξεκαθαρίσει μέσα σας, Δήμαρχε, ότι στόχος σας είναι να γίνει το κολυμβητήριο στα Πευκάκια. Οπότε αυτομάτως το κολυμβητήριο στη Νέα Ζωή δεν έχει λόγο ύπαρξης. Αν κατάλαβα καλά, κάτι τέτοιο μας είπα. Δεν νομίζω ότι... οπότε εμείς ερχόμεθα εκ των υστέρων να σας πούμε μια άποψη στην οποία εσείς δεν ξέρω αν θα την ακούσετε, την οποία δεν ξέρω αν θα ακούσετε ή όχι, διότι έχετε ήδη καταλήξει ότι στόχος σας είναι τα Πευκάκια να έχουν κολυμβητήριο, να έχουν ένα αθλητικό κέντρο και η υπόλοιπη Αγία Παρασκευή να μην έχει... Δεν ξέρω αν είναι έτσι, η δική μου άποψη αυτή. Ευχαριστώ. Εμάς ο στόχος είναι το κολυμβητήριο να γίνει στα 23 στρέμματα στα Πευκάκια. Σαφές. Και με αυτή την πρόταση κατεβήκαμε στις εκλογές. Και αυτό είναι σαφές. Δεν σημαίνει βέβαια ότι κατεβήκαμε αυτή την πρόταση στις εκλογές υποχρεωτικό. Το εξετάσαμε από πάσης πλευράς και το χαρτί το οποίο σας μοίρασα νομίζω ότι είναι σαφέστη δηλαδή. Είναι σαφέστατο. Δεν το γράφω εγώ. Αυτό το γράφουνε το 1989 όπου τους είπε η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού στο κομμάτι αυτό ο χώρος δεν είναι κατάλληλο να κάνει το κολυμβητήριο. Και πήγαν και το κάνανε. Αυτό λέει. Δεν λέει τίποτα άλλο, το λέω εγώ. Και έχει και ολόκληρη έκθεση από αρχιτέκτονα αναλυτικά για ποιο λόγο δεν μπορεί να γίνει και κολυμβητήριο εκεί πέρα. Την οποία τη γράψαμε στα παλιά της παπούτσα. Να το πω αλλιώς. Αλλά εγώ δεν εξετάζω το τι έγινε. Εξετάζω αυτό το οποίο υπάρχει, το οποίο επιβαρύνει την πόλη περιβαλλοντικά, από χαβούζα, είναι μια υγειονομική βόμβα και μάλιστα προχτές, όσοι δεν ξέρω πόσοι ήσασταν στο Αμερικάνικο Κολέγιο, βγήκανε οι ΙΝΤΑ και μας κάνανε, εγώ βάζω και εμένα μέσα, διότι εγώ εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή το Δήμο, μας κάνανε ρόμπας. Έτσι. Το χαρακτήρισαν να σας δείξουμε τα μνημεία της πόλης. Τα είδατε όσοι ήσασταν νομίζω στο θέατρο του Αμερικάνικου. Δεν μπορεί να γίνει κολυμβητήριο εκεί πέρα. Για μας, για μένα.